Όχι. Δεν θα σας αφήσω να μου κακολογάτε εμένα τον πόλεμο. Λένε βέβαια ότι εξοντώνει τους φτωχούς. Μα ετούτοι δεν γλιτώνουν ούτε στην ειρήνη. Μονάχα ο πόλεμος χορταίνει καλύτερα τους ανθρώπους. Κι αν δε σου φτάνουνε τα κοτσιά, κράτα γερά μη σταματάς. Απ' το ντουφέκι βγάζεις ρωσιά κι απ' το μπαρούτι κονομάς. Και τι ωφελεί να σπιτωθείς κάπου? Τους σπιτωμένους τους παίρνει πρώτα ο χάρος. Είδα πολλούς να κόβουν λάσπη και τη δουλειά να παρατούν σε μια γωνιά για να τρυπώσουν και μες στο λάκκο να θαυτούν. Λοιπόν, για μένα ιστορική είναι η στιγμή που χτύπησαν την κόρη μου στο μάτι. Είναι κιόλας μισός άνθρωπος. Άντρας πια δεν πρόκειται να τις λάχει και έχει τέτοια τρέλα για παιδιά. Έλα σου κόρη μου και από την πληγή δεν θα μείνει τίποτα. Αν και δεν σκοτίζομαι καθόλου. Στον πόλεμο η μοίρα των γυναικών που αρέσουν στους άντρες είναι η χειρότερη. Αυτές τις τραβολογάνες που μας απίσουν. Όσες δεν αρέσουν τις αφήνουν τουλάχιστον να ζήσουν. Είδα κοπέλες σαν τα κρύα τα νερά κι ύστερα από λίγο τις τρομάζανε κυλίκι. Δεν τολμάνε να περάσουν πίσω από ένα δέντρο κατά μεσής του δρόμου δίχως κάτι να τις τρομάξει. Τόσο φρικτή είναι η ζωή τους. Είναι βλέπεις σαν τα δέντρα. Τα ψηλόκορμα, τα λιγερά, τα ρίχνουν και τα κάνουνε δοκάρια για τις στέγες. Και τα κοντά, τα στραβολέμικα, χαίρονται τη ζωή τους. Γι' αυτό, να ευλογάς την τύχη σου. Και που είναι μουγγί, πάλι ο πόλεμος ξέρει. Ένας στρατιώτης κάτι της έδωσε στο στόμα. Όταν ήταν μικρή. Τον γιο μου τον Σφάιτσερκας δεν θα τον ξαναδώ. Και ένας θεός ξέρει που βρίσκεται ο άλλος. Ο Άιλιφ. Ανάθεμα τον πόλεμο. Αν τύχει και ακούσεις τα μεγάλα κεφάλια να μιλάνε να σου πούν ότι τον πόλεμο το κάνουνε μονάχα από ευλάβεια και για να λάμψει ότι είναι καλό και άγιο. Σαν προσέξεις όμως καλύτερα, βλέπεις ότι δεν είναι και τόσο χαζί, γιατί τον πόλεμο τον κάνουν μόνο για την γονόμα.